Πολύ καλησπέρα σε όλους και όλες. Είμαστε και πάλι κοντά σας με ένα ακόμα unboxing και αυτή τη φορά έχουμε μαζί μας ένα πολύ μοναδικό gaming πληκτρολόγιο της εταιρείας Asus. Το ROG Azoth. Και χωρίς άλλη καθυστέρηση πάμε να το δούμε και από κοντά. Μέσα στο κουτί περιείχε το πληκτρολόγιο, ένα switch opener, ένα keycap puller, ένα switch puller, ένα loop station, ένα loop brush, ένα loop, ανταλλακτικούς NX switches, το USB dongle extender, το USB καλώδιο, αυτοκόλλητα της ROG, το Quick Start Guide και την εγγύηση. Ξεκινώντας να πούμε ότι είναι ένα ασύρματο πληκτρολόγιο που διαθέτει τεχνολογία ROG Speed Nova, χρησιμοποιώντας τη λειτουργία RF 2,4 GHz. Μπορείτε δηλαδή να το χρησιμοποιήσετε έως 2.000 ώρες συνεχόμενα με απενεργοποιημένο το φωτισμό και την οθόνη. Εναλλακτικά διαθέτει και Bluetooth με δυνατότητα σύνδεσης έως και 3 συσκευές ταυτόχρονα. Διαθέτει μηχανικούς διακόπτες ROG NX Red και οι διακόπτες έχουν στελέχη με λείπανση και περίβλημα βάσης και πιο ομαλή αίσθηση, εξαλείφοντας τους θορύβους αναπήδησης του ελαττηρίου. Διαθέτουν επίσης σταθεροποιητή πληκτρολογίου για λιγότερη τριβή και PBT Double Shot Keycaps. Συνεχίζοντας να πούμε
ότι έχει anti-ghosting με N-key rollover και polling rate στα 1000 Hz. Το ROG Azoth έχει ενσωματωμένο ένα πάνελ OLED 2 inch που μπορεί να ρυθμιστεί ώστε να εμφανίσει διάφορα pixel animation, την μπαταρία του πληκτρολογίου, ακόμα και διάφορες λειτουργίες του συστήματός σας, όπως η θερμοκρασία της CPU. Δίπλα ακριβώς από την οθόνη υπάρχει και ένας διακόπτης 3 θέσεων για εναλλαγή των επιλογών της οθόνης. Το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο είναι 75% με διαστάσεις 32,6 και 14,6 εκατοστά. Στο επάνω μέρος του πληκτρολογίου βρίσκεται το USB-C port, ο διακόπτης εναλλαγής συνδεσιμότητας, καθώς και ο χώρος αποθήκευσης του USB. Στο πίσω μέρος του πληκτρολογίου βρίσκονται τα ποδαράκια, τα οποία διαθέτουν 3 θέσεις ρύθμισης ύψους. Τέλος, πριν το συνδέσουμε, να σας δείξουμε και από τι υλικά είναι κατασκευασμένο το πληκτρολόγιο. Metal top frame, silicone gaskets, 3,5 mm thick silicone pad, poron foam και silicone foam. Το έχουμε συνδέσει στον υπολογιστή μας και έχουμε κατεβάσει το Armoury Crate για την εγκατάσταση του λογισμικού, αλλά και για να ρυθμίσουμε το πληκτρολογιό μας. Πάμε να το δούμε. Το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι ότι είμαστε στο default profile και ξεκινώντας από κάτω έχουμε τα keys. Από εδώ μπορούμε να προγραμματίσουμε το κάθε πλήκτρο ξεχωριστά και ακριβώς από κάτω έχουμε και το Gaming Mode Preference, όπου μπορούμε να απενεργοποιήσουμε το Alt-Tab και το Alt-F4. Συνεχίζοντας, έχουμε το Lighting, που θα το δούμε στο τέλος. Μετά έχουμε το Control Knob, με όλες τις προεπιλογές που διαθέτει. Δίπλα έχουμε την επιλογή OLED, όπου από εδώ διαλέγουμε τα animation. Μετά έχουμε το Power, όπου βλέπουμε όλες τις επιλογές και ειδοποιήσεις για την μπαταρία. Τέλος, έχουμε το Firmware, όπου από εδώ γίνονται τα update. Πάμε να δούμε τώρα και το φωτισμό και την οθόνη.
Το ROG Azoth είναι από τα πιο ιδιαίτερα και όμορφα gaming πληκτρολόγια που έχουμε κάνει unboxing στο κανάλι μας. Με εργονομική οθόνη διαφόρων λειτουργιών, ωραία αίσθηση των πλήκτρων, πολλές ώρες λειτουργίας και λόγω του εργονομικού σχεδιασμού του και του μεγέθους του, αλλά και της δυνατότητας προσαρμογής των πλήκτρων στα γούστα σας, το καθιστά ιδανικό πληκτρολόγιο ακόμα και για τους πιο απαιτητικούς gamers. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεό μας και να το βρήκατε χρήσιμο. Μείνετε συντονισμένοι και εμείς θα επανέλθουμε με περισσότερα unboxing. Από την ομάδα μας σας ευχόμαστε καλή χρονιά, με υγεία πάνω απ' όλα και εννοείται πολύ gaming.